Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε ένα like. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο και για κάθε like φυσικά. Και θέλω να στείλω έτσι εγκάρδιους χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο που με παρακολουθείτε. Στη μακρινή Κίνα, στη Ρωσία, στην Ιαπωνία, στην Περσία και πού. Αν απαριθμίσω μία-μία τις χώρες που με παρακολουθείτε, θα τελειώσει το βίντεο. Λοιπόν, πάρα πολύ σας ευχαριστώ. Να είστε πάντα καλά. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Σημαντικά μηνύματα από τον μελλοντικό σου εαυτό. Ένα ταξίδι στο μέλλον δηλαδή θα κάνουμε και θα δούμε πώς θα είστε μελλοντικά και τι μηνύματα σας στέλνει ο μελλοντικός σας εαυτός. Πάμε να επιλέξετε μαύρη τουρμαλίνη, πορτοκαλί ασβεστίτη, αμέθιστο. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα. Για να δούμε. Τι θα δούμε εδώ. Θα ξεκινήσουμε με μεγάλη αρκάνα. Για να δούμε. Αρχιερέας. Μάλιστα. Λοιπόν. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς που παρακολουθείτε αυτό το βίντεο ενδιαφέρεστε για σπουδές. Όσοι ενδιαφέρεστε για σπουδές, όσες, να ξέρετε ότι είναι μια εξαιρετική κάρτα. Έτσι. Και σας δίνει την δυνατότητα όχι απλά να κάνετε σπουδές, αλλά να πάτε και πάρα πολύ καλά, ανώτατες σπουδές, αλλά και γενικότερα οτιδήποτε έχει να κάνει με την εκμάθηση. Μπορεί κάποιος να θέλει από εσάς να μάθει μία τέχνη. Μπορεί να του αρέσει κάτι πάρα πολύ, ζωγραφική, δεν ξέρω, οτιδήποτε για τον καθέναν. Έτσι, σε όλο αυτό το κομμάτι είναι μια πάρα πολύ ωραία και πολύ θετική κάρτα. Από εκεί και πέρα είναι μια κάρτα που συνδέεται με τα μυστήρια της Εκκλησίας. Κάποιοι θα παντρευτείτε, γιατί όχι. Και γενικότερα είναι μια κάρτα που δείχνει συντηρητισμό. Και δείχνει και την υπακοή στους κοινωνικούς και στους θρησκευτικούς κανόνες. Ίσως κάποιες από εσάς να είστε υπερβολικά συντηρητικοί, να το πω. Και μήπως η κάρτα εδώ είναι ένα μήνυμα, ένα πρώτο μήνυμα από το μελλοντικό σας εαυτό, ότι πρέπει λίγο να απελευθερωθείτε από κάποιες καταστάσεις οι οποίες μπορεί να σας τραβούν και πίσω στη ζωή. Μόνοι σας θα το σκεφτείτε και μόνοι σας θα αποφασίσετε. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε.
Μάλιστα, οκ. Πολύ εντυπωσιακό το ότι έχουμε μεγάλη αρκάνα και μάλιστα εδώ ξεκινάμε με μια δύσκολη κάρτα. Αυτή είναι η κάρτα βάσης κιόλας, είναι δική σας κάρτα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό και δεν ξέρω για ποιο λόγο τελευταία διαρκώς, έτσι, ή τουλάχιστον πολύ συχνά, ανοίγουμε αυτή την κάρτα. Την κάρτα του διαβόλου. Σίγουρα δηλώνει εγκλωβισμό σε δύσκολες καταστάσεις, μπορεί να δηλώνει μάχες που θα κληθείτε να δώσετε, προκλήσεις, δυσκολίες, εμπόδια, όμως από εκεί και πέρα να ξέρετε ότι ακόμα και αν αισθάνεστε έτσι, ότι είστε εγκλωβισμένοι σε μια κατάσταση που δεν μπορείτε να ξεφύγετε, να θυμάστε ότι μπορείτε να ξεφύγετε. Αρκεί να το πιστέψετε πρώτα εσείς μέσα σας ότι μπορείτε να ξεφύγετε. Οκ, συνεχίζουμε να ανοίγουμε μεγάλη αρκάνα. Βλέπω ότι πραγματικά κάποιοι είστε σε μια δύσκολη περίοδο ζωής. Πολύ δύσκολη, δηλαδή υπάρχει προβληματισμός, υπάρχει πάρα πολλή σκέψη και θέλετε το χρόνο σας για να πάρετε τις αποφάσεις σας και καλά θα κάνετε να τον πάρετε το χρόνο σας, γιατί ίσως είναι η στιγμή να πάρετε κάποιες αποφάσεις πάρα πολύ σημαντικές για τη ζωή σας. Η κάρτα εδώ είναι από τις ελάχιστες στην ταρό που δίνουν περίοδο, εποχή και αναφέρεται στο φθινόπωρο. Είναι καταπληκτικό που σήμερα, και αναφέρομαι σε σχέση με τη χτεσινή μέρα που ήταν κάπως λίγο δύσκολα, δεν υπήρχε πολύ καλή ροή στις κάρτες, βέβαια σίγουρα κάποιος λόγος θα υπήρχε και γι' αυτό. Σήμερα όμως εδώ στις πρώτες ενέργειες αυτές τις δικές σας είναι σαν να βλέπω μία αφήγηση, μία ιστορία. Δηλαδή ένας απίστευτος εγκλωβισμός σε μία σχέση, παιδιά. Έτσι η τρίτη κάρτα μου δίνει πιο συγκεκριμένα στοιχεία. Σε μία σχέση και πολύ πολύ δυνατά μηνύματα πιθανότατα έτσι από το μελλοντικό σας εαυτό. Μία σχέση λοιπόν πολύ εγκλωβιστική, δύσκολη για εσάς, δεν περνάτε καλά, δεν είστε καλά μέσα σε αυτή τη σχέση. Προβληματίζεστε πάρα πολύ, δυσκολεύεστε να πάρετε απόφαση να φύγετε από αυτή τη σχέση. Είναι στιγμές που σκέφτεστε ότι θα θυσιαστείτε και θα παραμείνετε μέσα σε αυτή τη σχέση, θα εξαφανιστείτε εσείς και οι ανάγκες σας και θα υπηρετήσετε όλους τους άλλους. Όμως, εδώ φαίνεται ξεκάθαρα, να φέρω και κοντά την κάρτα να τη δείτε, το βλέπετε, έχει γυρίσει την πλάτη και φεύγει. Και βέβαια, επειδή έχουμε να κάνουμε με κούπες εδώ, σαφώς και υπάρχει συναίσθημα και εστίαση σε αυτό που θα αφήσετε πίσω σας. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Όμως, παρόλα αυτά, η δύναμη που σας τραβάει μπροστά είναι πολύ μεγαλύτερη. Και φαίνεται ότι θα φύγετε από αυτή τη δύσκολη σχέση και θα απελευθερωθείτε. Παιδιά, είναι καταπληκτικό, δηλαδή καταπληκτικό. Νιώθω έτσι τη ροή του ανοίγματος. Τι κάνω τώρα και εγώ δεν ξέρω, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, μαζεύω αυτές τις κάρτες. Έτσι κι αλλιώς τις έχω ερμηνεύσει. Πάμε. Να δούμε τι θα σας πει και η κυρία Λένορμαν. Να προσέχετε πάρα πολύ τα ποτίκια που πιθανότατα τα βάζετε και μέσα στο σπίτι σας τα ποτίκια. Αν κάτι σας χτυπάει μέσα σας για κάποιον άνθρωπο, να το ακούτε και να το εμπιστεύεστε.
Το δίλημμα το θεωρώ πάρα πολύ λογικό. Καταπληκτική κάρτα. Ήλιος. Είμαι σίγουρη ότι παρόλο που θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ να πάρετε αυτή την απόφαση, το σημαντικό είναι ότι την παίρνετε, καθώς επίσης ότι θα έχετε και πολύ μεγάλη επιτυχία. Τα ποντίκια αφήστε τα, θα έρθει η στιγμή που θα πιαστούν στη φάκα. Μην ασχολείστε μαζί τους. Και ύστερα ήρθε ο έρωτας. Και ύστερα ήρθε η αγάπη. Μέσα από την αφύπνιση. Παιδιά, φοβερό. Έχουμε και το ζώδιο του υδροχόου εδώ. Οκ. Έχετε πολλά συναρπαστικά πράγματα να ζήσετε. Τουλάχιστον στον ερωτικό τομέα. Τι να κάνουμε, έτσι θέλανε οι κάρτες να μας αποκαλύψουν αυτό το κομμάτι του μελλοντικού σας εαυτού. Λοιπόν, για να δούμε. Εδώ, με αυτή την κάρτα, γιατί ζήτησα διευκρίνηση, μπορεί να δηλώνονται βέβαια και πάρα πολύ καλά οικονομικά, να ξέρετε. Οικονομικά, περιουσιακά και πιστεύω κιόλας το εξής. Ότι θα περάσετε μία περίοδο ζωής, δηλαδή όπως τα είπαμε ότι θα φύγετε από μία σχέση στην οποία δεν είστε καλά. Και μετά θα πάρετε το χρόνο σας και πάρα πολύ καλά θα κάνετε και θα θελήσετε για ένα διάστημα τη μοναχικότητα. Θα σας διεκδικήσει κάποιος άνθρωπος πολύ έντονα, πολύ όμως. Εσείς δεν θα ενδώσετε καθόλου εύκολα. Θα σας διεκδικήσει και βέβαια στο τέλος θα θηριαμβεύσει η αγάπη. Μία εξαιρετική ιστορία εξελίχθηκε εδώ μέσα από τις κάρτες για εσάς που επιλέξατε το πρώτο άνοιγμα. Με πραγματικά πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, έτσι, γιατί το να παρακολουθούμε την πορεία και την εξέλιξη είναι πραγματικά κάτι καταπληκτικό. Άρα λοιπόν εσείς έχετε όντως στον αισθηματικό τομέα να βιώσετε πολύ μεγάλες αλλαγές, πολύ μεγάλες ανατροπές, τις οποίες εσείς θα προκαλέσετε και όλα φαίνεται ότι θα πάνε καταπληκτικά και εγώ φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, μα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τα δικά σου σημαντικά μηνύματα από το μελλοντικό σου εαυτό. Λοιπόν, έχουμε μία κάρτα η οποία αναφέρεται σε εποχή, από τις ελάχιστες. Αναφέρεται στο φθινόπωρο ως εποχή. Είναι μία κάρτα που δηλώνει ότι πιθανότατα να βρεθείτε σε μία κατάσταση ζωής, σε μία φάση που θα θέλετε κάτι να κάνετε, αλλά μπορεί να νιώθετε τύψεις, να νιώθετε ενοχές,
αυτά τα που μας τα έχουν περάσει τόσο πολύ βαθιά, κυλάει, αυτές οι ενοχές κυλάνε στο αίμα μας ένα πράγμα. Λοιπόν, και δεν ξέρω αν υπάρχει και στο DNA μας ως λαός, δεν το ξέρω αυτό, πρέπει να το ψάξω. Λοιπόν, τώρα, είναι λοιπόν πολύ πιθανό να θέλετε να κάνετε κάτι, να πετύχετε κάτι που το θέλετε πάρα πολύ. Και παρόλα αυτά να μην το αποφασίζετε. Γιατί φυσικά για να κάνουμε κάτι καινούριο πρέπει να αφήσουμε και κάτι πίσω μας. Δεν μπορούμε να τα κουβαλάμε όλα μαζί και να συνεχίζουμε. Και εκεί υπάρχει η σύγκρουση και εκεί υπάρχει η δυσκολία. Ξεκάθαρα βέβαια η κάρτα σας καλεί να δείτε τα πράγματα από μια άλλη οπτική γωνία και να πάρετε τις σωστές αποφάσεις για εσάς. Και προπάντων να μην επαναλαμβάνετε τις ίδιες συμπεριφορές περιμένοντας ότι θα δείτε διαφορετικά αποτελέσματα. Είναι μια κάρτα που μπορεί να οδηγήσει σε αφύπνιση. Από εκεί και πέρα θέλει τους χρόνους. Θέλετε εσείς μάλλον το χρόνο σας, οπότε μην πιέσετε τίποτα, ούτε τον ίδιο σας τον εαυτό. Πάρτε το χρόνο που χρειάζεται, ούτως ώστε να πάρετε τη σωστή απόφαση για εσάς, το τονίζω. Για πάμε να δούμε τώρα τι άλλο θα δούμε. Κάρτα βάσης εδώ είναι δική σας κάρτα και είναι μια κάρτα η οποία δηλώνει ότι μπορεί στην παρούσα φάση της ζωής σας να νιώθετε ανταγωνιστικά. Μπορεί να διεκδικείτε μια θέση εργασίας. Η κάρτα λέει ότι θα πρέπει να ξεχωρίσετε για τα προσόντα σας, για τα ταλέντα σας, για τις ικανότητές σας, για τις δεξιότητές σας, για τις γνώσεις σας, για την προϋπηρεσία σας, για οτιδήποτε, εν πάση περιπτώσει, είναι που σας στηρίζει από τις βάσεις σας, έτσι. Εκεί θα πρέπει να δώσετε την μεγαλύτερη σημασία, αυτά να προβάλλετε, όλα σας τα εφόδια, και αυτός είναι ο τρόπος που θα καταφέρετε να κερδίσετε τη θέση που θέλετε ή ό,τι άλλο θέλετε. Εξαιρετική κάρτα και πάρα πολύ αγαπημένη, το αστέρι, που εμφανίζεται πολλές φορές όταν μπορεί να νιώθετε ότι τίποτα, δεν υπάρχει φως στο τούνελ, όλα είναι μαύρα και άραχνα. Δεν είναι. Γιατί το αστέρι έρχεται να σας καλέσει να λάμψετε και πάλι. Είναι το φως στο τούνελ ακριβώς και είναι η κάρτα της ελπίδας και της πίστης. Πίστης σε όποιον Θεό, όπου πιστεύει ο καθένας σας, και της πίστης βεβαίως στον εαυτό σας. Γιατί όπως το λέω πάρα πολλές φορές, αν εμείς δεν πιστεύουμε στον εαυτό μας, πώς μπορούμε να περιμένουμε να πιστέψουν οι άλλοι σε μας. Εξαιρετική κάρτα και για θέματα υγείας, να ξέρετε, θεραπευτική. Εδώ είναι πολύ πιθανό να βιώνετε μία περίοδο ζωής που νιώθετε ότι τρέχετε διαρκώς να προλάβετε κάτι και ότι δεν τα προλαβαίνετε, σαν να είστε διαρκώς σε μία μάχη. Αυτό, το οποίο πρέπει να βρείτε έναν τρόπο να το ισορροπήσετε βέβαια, γιατί είναι πάρα πολύ εξαντλητικό. Οι εραστές τελευταία στο κανάλι κάνουν πάρα πολύ συχνά την παρουσία. Έχετε κάποιες ενέργειες οι οποίες δείχνουν δυσκολίες. Ευτυχώς είναι μικρή αρκάνα όλες οι κάρτες, που σημαίνει ότι είναι διαχειρίσιμες από εσάς. Θα βρεθείτε μπροστά σε ένα δίλημμα, θα χρειαστεί να κάνετε μία επιλογή η οποία πιθανότατα να είναι και ηθικής φύσεως. Κάποια στιγμή μπορεί να νιώσετε ότι αποχωρείτε από μία κατάσταση ηττημένη και έρχεται εδώ η κάρτα της δύναμης
και λέει έχεις τη δύναμη. Έχε υπομονή και υπομονή. Τι είπα, υπομονή και υπομονή, επιμονή και υπομονή. Λοιπόν, αν το είπα λάθος το διορθώνω. Λοιπόν, η γυναίκα δεν κατάφερε να τη θασεύσει το λιοντάρι επειδή βιαζότανε, επειδή απογοητεύτηκε, επειδή, αλλά μόνο επειδή είχε πάρα πολύ υπομονή και επιμονή. Επίσης βέβαια η κάρτα εδώ μιλά για την εσωτερική σας δύναμη. Δεν εμφανίστηκε καθόλου τυχαία, ίσως κάποιες νιώθετε ότι σας έχουν εγκαταλείψει οι δυνάμεις σας, ότι δεν μπορείτε άλλο, ότι έχετε κουραστεί, όλα αυτά τα καθημερινά, τα συνηθισμένα, τα ανθρώπινα που τα νιώθουμε όλοι μας. Αλλά δεν είναι έτσι όμως, να το ξέρετε. Έχετε απεριόριστη δύναμη. Για να δούμε. Κάτι με θέματα σπουδών εδώ και μάλιστα θα έρθει και ένας καινούριος έρωτας στη ζωή σας και μια χαρά. Να γίνει και κάτι λίγο να χαλαρώνετε κι εσείς, έτσι δεν είναι? Όλο στην τσίτα και ανταγωνισμός και αυτά δεν γίνεται. Χρειάζεται και ο έρωτας. Είναι το αλωτοπίπερο της ζωής, έτσι δεν λένε? Λοιπόν, για να δούμε. Ένα χάσμα θα γεφυρωθεί. Δηλαδή, μπορεί να έχετε τσακωθεί με κάποιον άνθρωπο, μπορεί σχέση και θα τα ξαναβρείτε. Μπορεί οικογενειακή σχέση και θα τα ξαναβρείτε. Έτσι, γεφυρώνετε το χάσμα. Μάλιστα, εδώ έχουμε παιδιά, ο έρωτας καλά κρατεί, σας το λέω. Πιστέψτε το. Τι ωραία κάρτα που έχετε. Τι ωραία κάρτα. Νομίζω ότι ο μελλοντικός σας εαυτός πάρα πολύ σοφά σας στέλνει το μήνυμα της δύναμης και της υπομονής και της επιμονής. Γιατί εδώ έχουμε μία από τις καλύτερες κάρτες της κυρίας Λένορμαν που μιλά για καλοτυχία. Κάτι λοιπόν πάρα πολύ καλό έχετε να περιμένετε, θα έρθει στη ζωή σας. Και εσείς πρέπει να είστε εκεί δυνατοί και να το καλοδεχτείτε στη ζωή σας. Wow, Βασίλισσα Κούπα. Λοιπόν, εδώ έχω να σας πω αρκετά πραγματάκια. Το πρώτο και πιο σημαντικό είναι ότι εδώ έχουμε τη Βασίλισσα της αληθινής αγάπης. Αγάπη και αποδοχή, αυτό σημαίνει η αληθινή αγάπη. Στήριξη, κατανόηση, εξού και μία θεραπευτική κάρτα. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του καρκίνου. Από εκεί και πέρα όμως, εγώ δεν ξέρω, αυτό μου βγήκε πρώτο με το που είδα αυτή την κάρτα και θέλω οπωσδήποτε να σας το πω. Γιατί η κάρτα σας καλεί να έρθετε σε επαφή με τον εαυτό σας με έναν ειλικρινή και δεκτικό τρόπο και να αποδεχτείτε και τις φωτεινές και τις σκοτεινές εκδοχές του εαυτού σας. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, να μπορέσετε να αποδεχτείτε αυτό που είστε. Κανένας άνθρωπος δεν είναι μόνο φως ή μόνο σκοτάδι. Όλοι είμαστε και τα δύο. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο, πολύ δυνατό μήνυμα και μία εξαιρετική συμβουλή από τον μελλοντικό σας εαυτό. Αγαπήστε εσείς τον εαυτό σας και πραγματικά θα σας αγαπήσουν και όλοι οι άλλοι, έτσι όπως θα το επιθυμείτε. Και εδώ παιδιά έχουμε το ζευγάρι και είναι και ζευγάρι βασιλιάδων. Το θεωρώ δεδομένο ότι θα κάνετε μία πολύ ωραία και πολύ όριμη
και σταθερή σχέση. Βασίλισσα κούπα, βασιλιάς μπαστούνι, καρκίνος με λέοντα είναι εδώ, οκ, μπορεί να μην ταιριάζουν τα ζώδια, δεν έχει καμία σημασία με τη δική σας προσωπική ιστορία, αλλά αυτό που είναι πολύ πιο σημαντικό είναι ότι εδώ ξεκάθαρα φαίνεται ότι θα έχετε και ένα σύντροφο, μία σύντροφο στη ζωή σας σε μία πολύ ωραία και σταθερή σχέση. Εκτός από όλα τα υπόλοιπα, εδώ την καλοτυχία και όλα τα όμορφα, έτσι, έχουμε και ζευγάρι. Και σε όσες το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε τα δικά σας σημαντικά μηνύματα από το μελλοντικό σας εαυτό. Μάλιστα, πύργος. Ο πύργος δηλώνει ένα ξαφνικό γεγονός, το οποίο μπορεί να προκαλέσει ταραχή, αναστάτωση. Είναι κάτι που συνήθως δεν το περιμένουμε να συμβεί, αλλά ξεκάθαρα ότι γκρεμίζεται είναι σίγουρα κάτι που το ξέρουμε πολύ καλά, που ξέρουμε πάρα πολύ καλά το πρόβλημα. Δεν είναι κάτι, ένα ξαφνικό γεγονός που πέφτει σαν κεραυνός σε νεθρία. Είναι από προβλήματα τα οποία γνωρίζετε και όπως κλασικά κάνουμε όλοι οι άνθρωποι, τα σπρώχνουμε πίσω, τα κρύβουμε κάτω από το χαλάκι, μέχρι που το χαλάκι βέβαια φουσκώνει μέχρι εκεί, σκοντάφτουμε και πέφτουμε. Και φυσικά εκεί, έτσι, είναι ξεκάθαρο ότι πρέπει να λυθούν κάποια θέματα. Το πάρα πολύ σημαντικό, θετικό που έχει ο πύργος είναι ότι ξεκαθαρίζει καταστάσεις. Και αυτό είναι σημαντικό για ποιο λόγο? Γιατί η αποκάλυψη της αλήθειας είναι πάρα πολύ σημαντική στη ζωή μας. Βεβαίως, θέλω να ξέρετε ότι πολλές φορές ο πύργος εμφανίζεται ως μια προειδοποιητική κάρτα. Δηλαδή, λέει, έχεις το χρόνο να διορθώσεις τα κακώς κείμενα. Οτιδήποτε μπορεί να είναι αυτό που φθήρεται στη ζωή σου και σε φθείρει. Αυτό λοιπόν θεωρώ ότι είναι το πρώτο και πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα που σας στέλνει ο μελλοντικός σας εαυτός. Διόρθωσε ό,τι πρέπει να διορθωθεί. Και θα σας πω τι σκεφτόμουν. Μια και είχα τέτοια επικοινωνία με τις κάρτες μου. Λέω, φαντάσου τώρα να εμφανιστεί το αστέρι, που είναι η κάρτα που ακολουθεί μετά τον πύργο. Και ακριβώς έτσι έγινε. Και αυτό είναι καταπληκτικό και μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί δεν σας αφήνει γκρεμισμένους. Έρχεται εδώ το υπέροχο αστέρι, αυτή η λατρεμένη κάρτα, που είναι μια βαθιά θεραπευτική κάρτα, για όλη την αισιοδοξία που φέρνει, για την ανάσα που φέρνει, για το φως στο τούνελ, και σας λέει, ετοιμάσου να λάμψεις και πάλι, γιατί μπορείς. Πάρα πολύ ωραίο, εξαιρετικό το μήνυμά σας, μα πάρα πολύ μ' αρέσει. Λοιπόν, εδώ ένα παλικάρι που έρχεται και δεν έρχεται, μπορεί να είναι και κοπέλα, δεν έχει σημασία για τους κυρίους της παρέας,
Τα έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι οι φιγούρες στην ταρό δεν έχουν φύλο. Είναι βοηθητικές. Τώρα, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο της Παρθένου και εδώ έχουμε το ζώδιο του Υδροχόου. Μπορεί να δηλώνει βέβαια ότι και δεν θα αλλάξει και τίποτα σε μία κατάσταση. Θα το δούμε στην εξέλιξη. Ορίστε, ετοιμαστείτε. Ετοιμαστείτε. Είναι εδώ στο δικό σας άνοιγμα. Επαληθεύεται η παροιμία. Κλείνει μια πόρτα και ανοίγουν άλλες. Ακριβώς αυτό δηλώνεται στο δικό σας άνοιγμα και χαίρομαι πάρα πολύ. Άσος κούπα, έτσι. Έρχεται καινούριος έρωτας, καινούρια αγάπη στη ζωή σας και για να μην το περιορίζω μόνο στο ερωτικό, μπορεί κάποιοι από εσάς να ασχολείστε με οτιδήποτε καλλιτεχνικό. Γιατί οι κούπες είναι πολύ καλλιτεχνικές και δείχνει έτσι πολύ ωραίες και θετικές ενάρξεις σε καλλιτεχνικά θέματα και εργασιακά εννοώ, εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Wow, παιδιά, αυτός ο έρωτας δεν είναι καινούριος, είναι παλιός, εντάξει. Απίστευτο, έχουμε ζευγάρι εδώ. Έχουμε ζευγάρι Βασίλισσα Κούπα και Αυτοκράτορα. Καρκίνος και Κρυός εδώ. Λοιπόν, και την κάρτα της επανασύνδεσης. Οκ, εντάξει. Πολύ δυνατά μηνύματα έχετε και πολύ ενδιαφέροντα και πολύ εντυπωσιακά και όλα είναι πάρα πολύ, στο πάρα πολύ είναι όλα εδώ. Μία σχέση με δυσκολίες βέβαια, είναι ξεκάθαρο, φαίνεται. Παρόλα αυτά, να την επανασύνδεση μας έκανε έκπληξη και εμφανίστηκε. Κάποιος από τους δυο σας, στο ζευγάρι εννοώ, μπορεί να δουλεύει σε κάποιο υπουργείο ή γενικά να είναι ένας άνθρωπος έτσι που έχει, πώς το λένε αυτό, φιλοδοξίες. Έχει φιλοδοξίες, αλλά εδώ η αγάπη καλά κρατεί, παιδιά. Κοιτάξτε τι ωραία κάρτα που έχετε. Πάρα πολύ ωραία εξέλιξη και στα οικονομικά σας. Θα υπάρχει ροή χρημάτων στη ζωή σας. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα έχετε. Μα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πραγματικά. Γιατί τα πιάνει όλα, παιδιά. Πιάνει και το οικονομικό, πιάνει και το ερωτικό. Οπότε τα πάντα... Έλα, μπείτε στη θέση σας. Λοιπόν... Μάλιστα. Wow. Επικό. Λοιπόν, νομίζω από τα τρία ότι έχετε το πιο ωραίο άνοιγμα. Δεν θυμάμαι πάρα πολύ καλά το πρώτο. Και το πρώτο ήταν πολύ καλό, το δεύτερο νομίζω λίγο με ζόρισε. Αλλά εδώ έχουμε πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Γιατί έχουμε τόσο πολύ δυνατά μηνύματα από το μελλοντικό σας εαυτό. Έτσι. Και μ' αρέσει και η εξέλιξη. Εκεί είναι αυτό που βλέπω εγώ και χαίρομαι περισσότερο. Λοιπόν, εδώ δηλώνεται ξεκάθαρα ότι ένας κύκλος πόνου θα κλείσει. Οριστικά και αμετάκλητα. Και αυτό είναι καταπληκτικό. Μία σχέση, έτσι, πιθανότατα γίνεται αναφορά στην ίδια σχέση, έτσι που έχουμε την επανασύνδεση εδώ. Λοιπόν, μία σχέση η οποία μπορεί να πέρασε τρικυμίες, χωρισμούς, τσακωμούς, κακή επικοινωνία, διακοπή και απόλυτη διακοπή επικοινωνίας μπορεί επίσης, έτσι. Φαίνεται ότι η σχέση αποκαθίσταται, έρχονται ξανά ισορροπίες, καλή επικοινωνία, η σχέση μπαίνει σε μία πολύ ωραία ροή και μία
ακόμη συμβουλή πολύ σημαντική για μένα από το μελλοντικό σας εαυτό. Βλέπετε εδώ αυτός ο κύριος είναι καθιστός, κρατάει μόνο ένα ραβδί και τα 9 είναι πεταμένα κάτω. Στην κλασική ταρό τα σηκώνει όλα στην πλάτη και έχει γονατίσει κάτω από το βάρος. Η συμβουλή λοιπόν από το μελλοντικό σας εαυτό είναι: μην παίρνεις επάνω σου περισσότερες ευθύνες από αυτές που σου αναλογούν. Θα έχεις μόνο τα δικά σου βάρη. Μπορεί από αγάπη να θέλεις να σηκώνεις και τα φορτία των άλλων. Αλλά αυτό δεν ωφελεί κανέναν, ούτε σένα ούτε τους άλλους. Γιατί η κάρτα μπορεί να δηλώνει και υπερκόπωση και εξάντληση και βεβαίως μη ισορροπημένες σχέσεις. Γιατί οι σχέσεις που ο ένας κάνει όλες τις υποχωρήσεις ή έχει όλες τις ευθύνες επάνω του, δεν είναι ισορροπημένες σχέσεις. Και είναι ξεκάθαρο ότι αυτές οι σχέσεις δεν μπορούν να αντέξουν στο χρόνο. Όσο είναι λοιπόν καιρός, θα πρέπει να διορθώσετε τα κακό κείμενα για εσάς, για να είστε εσείς καλύτερα και για το δικό σας το καλό, και εγώ βλέπω ένα υπέροχο άνοιγμα και ότι έχετε να περιμένετε πολύ όμορφες εξελίξεις στη ζωή σας και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.